καλημέρα. Πολύ ωραία μέρα σήμερα. Μετά από πάνω από μία εβδομάδα, 10 μέρες σχεδόν συννεφιάς και βροχής, επιτέλους βγήκε ο ήλιος και έφυγα και εγώ από την Φλωρεντία, κατεύθυνση Ρώμη σήμερα, μικρή στάση στη Σιένα, να δω το ιστορικό κέντρο, να πιω ένα καφεδάκι, να φάω κάτι και βούρια Ρώμη. Θέλω να είμαι στη Ρώμη πριν τις 5 γιατί σκοτεινιάζει νωρίς. Ναι, αυτά, πάμε να δούμε τη Σιένα, πάμε να φάμε πρώτα. Λοιπόν, έσπασε και τελείωσε το κουμπί, έλειωσε, μαγκώσανε όλα και αυτό πλέον είναι το starter μου. Αυτά είναι, πήγαμε, Ρώμη, Ρώμη. Το starter να το χάσω. Ήρθα στη Χόντα, στη Σιένα, αλλά είναι κλειστή. Σε μια μισή ώρα ανοίγουνε. Σιγά μην περιμένω, πάω Ρώμη. Καλημέρα από τη Ρώμη. Είμαστε στο μετρό και πάμε προς Πιάτσα Ισπάνια. Βρίσκομαι στο Πάνθεον στη Ρώμη. Το Πάνθεον είναι ο πιο καλοδιατηρημένος ρωμαϊκός ναός που υπάρχει σήμερα. Είναι ένα μαθηματικό αριστούργημα αρχιτεκτονικής. Έχει διάμετρο 43 μέτρα και 20 εκατοστά και έχει ύψος 43 μέτρα και 20 εκατοστά. Στη μέση υπάρχει μια τρύπα με διάμετρο 9 μέτρα. Αυτός ο τρούλος είναι ο μεγαλύτερος τρούλος που έχει κατασκευαστεί ποτέ, χωρίς ενισχυμένο μπετόν. Και ακόμα κανείς δεν ξέρει πώς τον έφτιαξαν οι Ρωμαίοι. Στην Ιταλία πουλάνε την πίτσα με τον κιλό. Αλλά το παραδοσιακό φαγητό στη Ρώμη είναι το σουπλί. Είναι αυτό εδώ, είναι βασικά ρύζι με μοτσαρέλα και το πετάνε μέσα στο τηγάνι και είναι παραδεισένιο. Περιμένουμε τα σουπλί να βγουν, τα φρέσκα, για να τα πάρουμε ζεστά να τα φάμε. Εδώ είμαστε με τα παιδιά. Φοντάνα τη Τρέβη. It's amazing. It's amazing. Huge water slide. It's really big. Είμαι στο Κολοσσέο. Το αληθινό όνομα του Κολοσσέου δεν είναι Κολοσσέο. Είχαν ξεχάσει
πώς το λέγανε, και το ονομάσανε έτσι λόγω του πολύ μεγάλου αγάλματος που έφτιαξε ο βασιλιάς Νέρονας εδώ. Ο Νέρονας ήταν από τους χειρότερους βασιλιάδες που είχε ποτέ η Ρώμη. Μετά από μια μεγάλη φωτιά που ξέσπασε, ο Νέρονας αντί να χτίσει ξανά όλα τα σπίτια που ήταν στην περιοχή, αποφάσισε να κατασχέσει την περιοχή και να χτίσει για πάρτι του μία μεγάλη βίλα, ένα μεγάλο παλάτι. Φυσικά ο κόσμος της Ρώμης δεν το ήθελε αυτό και ήθελε να πεθάνει ο Νέρονας, ο οποίος στο τέλος αυτοκτόνησε. Όταν ο Φλάβιος γύρισε πίσω, αποφάσισε να ξυλώσει το παλάτι του Νέρονα και να χτίσει το Κολοσσέο για όλους τους κατοίκους της Ρώμης. Εδώ μέσα μπορούσαν να μπουν όλοι οι κατοίκοι, από το πιο πλούσιο μέχρι το πιο φτωχό, και αναλόγως της κατάστασης καθόντουσαν στο ανάλογο διάζωμα, αναλόγως της οικονομικής τους κατάστασης. Το Κολοσσέο είχε 88 εισόδους, αν δεν κάνω λάθος, και μπορούσαν να το γεμίσουν μέσα σε 20 λεπτά και χωρούσε 70.000 κόσμο. Τα υπόλοιπα νομίζω τα ξέρετε, gladiators και hunting games. Επίσης το πλημμύριζαν και έπαιζαν ναυμαχίες μέσα στο Κολοσσέο. Βάζανε καράβια μέσα και παίζανε ναυμαχίες. Λοιπόν, καλημέρα. Είμαι στο Βατικανό. Το Βατικανό είναι επίσημα η μικρότερη χώρα του κόσμου, με μόνο 845 κατοίκους, με διαβατήριο. Και ναι, είναι πολύ νωρίς. Ήρθα πάρα πολύ νωρίς για να αποφύγω τη γραμμή και είμαι πολύ τυχερός γιατί θα περιμένω μόνο 5 λεπτά. Πριν η Ιταλία γίνει τη χώρα όπως την γνωρίζουμε σήμερα, ήταν χωρισμένη σε διάφορα κρατήδια. Το Βατικανό, το οποίο ήταν στο κέντρο περίπου της Ιταλίας, ήταν ένα τεράστιο κρατήδιο. Με την ένωση της Ιταλίας το Βατικανό έχασε πάρα πολύ έδαφος, αλλά κράτησε αυτό το σημείο μέσα στη Ρώμη, το οποίο βρίσκεται κλεισμένο εντός των τυχών και αποτελεί μια χώρα ξεχωριστή. Λοιπόν, για να μπεις μέσα στο ναό δεν χρειάζεσαι διαβατήριο ή κάτι, απλά πρέπει να περάσεις από τον έλεγχο. Και ο λόγος είναι ότι πριν καμιά 20-30 χρόνια κάποιος μπήκε μέσα με ένα σφυρί και φώναζε ότι εγώ είμαι ο Χριστός μπροστά από το άγαλμα του Μιχαηλάγγελου, και βάρεσε το άγαλμα και έφυγε η μύτη. Και για να το επαναφέρουν το άγαλμα ήταν πανάκριβο και πάρα πολύ μεγάλη διαδικασία. Έτσι πλέον υπάρχει αυτός ο έλεγχος και φυσικά το άγαλμα βρίσκεται πίσω από αλεξίσφαιρο Γιάννη. Θα το δούμε το άγαλμα, θα πάμε μέσα. Ο ναός αυτός είναι τεράστιος. Δεν μπορείς να αντιληφθείς το μέγεθος του αν δεν ξέρεις κάποιες διαστάσεις, όπως τις διαστάσεις αυτών των γραμμάτων. Αυτά τα γράμματα είναι 1 και 80. 1 μέτρο και 80 εκατοστά. Υπολογίστε πόσο μεγάλος είναι αυτός ο ναός. Λοιπόν, βρίσκομαι στο Σαν Μαρίνο. Είμαι στην πόλη του Σαν Μαρίνο και μόλις εντυπωσιάστηκα πόσο ψηλά είμαι. Είμαστε πάνω από το σύννεφο. Είσαι εδώ. Αυτό σημαίνει ότι άμα βρέξει θα βρέξει από κάτω μας, όχι από πάνω μας.
Λοιπόν, παιδες, καθώς έστεινα τη σκηνή, αντιλήφθηκα ότι αυτή ίσως να είναι η τελευταία κατασκήνωση που κάνω σε αυτό το ταξίδι. Και έτσι στιγμιαία πέρασε από το μυαλό μου η πρώτη κατασκήνωση που έκανα στη Βουλγαρία, και σχεδόν όλες οι ενδιάμεσες. Έχω στήσει αυτή τη σκηνή 500 φορές. Δεν ξέρω αν νιώθω καλά που τελειώνει αυτό το ταξίδι. Έτσι, σαν να με πείραξε λίγο μόλις αντιληφθήκα ότι αυτή μπορεί να είναι η τελευταία κατασκήνωση. Λοιπόν, μια μικρή στάση στην Ταβούλια, το χωριό του Βαλεντίνο Ρώση, έτσι, για να αφήσουμε το στίγμα μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ την ΑΝΕΚ που σε συνεργασία με τη Superfast Ferries με βοηθούν να μεταφέρω τη μηχανή μου στην Ελλάδα και εμένα. Στον ερχομό μου εδώ στο λιμάνι της Αγκώνας, κάθε λακκούβα που έπεφτα άκουγα ένα κλάκα συνέχεια. Φτάνω εδώ και τι να δω, όλη η δαγκάνα κρεμότανε. Έφυγε εδώ η βίδα, κρεμάσει και η δαγκάνα, κρεμόντουσαν και τα δακάκια στο πλάι, κρατιόντουσαν μόνο από αυτό εδώ. Μα κάποιος μου κάνει πλάκα, δεν γίνονται αυτά. Αυτή η βίδα, τελευταία φορά που την έβγαλε ήταν περίπου πριν 3.000 χιλιόμετρα. Πώς της ήρθε έτσι ξαφνικά να λυθεί και να φύγει? Γίνονται αυτά ρε παιδιά, κάποιος μου κάνει πλάκα. Το μηχανάκι καταραίει. Θα σας δείξω και λίγο εδώ τι έκανα με το κουμπί. Ναι, αυτά είναι τα φώτα τώρα, τα έχω συνδεδεμένα και έχω φώτα. Και τι γίνεται, κάτσε να το ξεσυνδέσω. Και άμα δεν είναι συνδεδεμένο, πατάω εδώ, ξεκινάει το μηχανάκι και μετά το συνδέω και έχω και φώτα. Λοιπόν, ξεκινήσαμε για Ελλάδα. Αυτά είναι. 4:30 η ώρα. Φεύγουμε, η Ανκώνα είναι πίσω μου. Θα τα πούμε στην Ελλάδα, παιδιά.